Α, ναι, κάνω. Το αποφάσισα. Και εδώ. Τι είναι, έχει τα γυμνή. Είναι η κοπέλα σου, η δουλειά σου. Τι να κάνω, ρε φίλη, να κάθομαι δηλαδή να δουλεύω 6 ώρες τη βδομάδα και την 7η να πέφτω σε κομμά. Δεν μου σηκώνεται πια. Παπλαρακή, είναι και γκρέμισε. Για το πείτε σε τέλος πάντων, και πού θα πας. Νορβηγία. Τι λες, ρε φίλε, κασάλο στο γίνεις εκεί πέρα. Και τι θα κάνεις, παρέα με τα κατεψυγμένα. Όχι, κύριε, κάτι έχω βρει. Ρε, εκεί πέρα, είναι αποδεισμένοι. Σου μαθαίνουν τη γλώσσα. Σε βοηθάνε γενικότερα. Και μέσα σε 3 χρόνια θα μου βάλει όσο έχω βάλει εδώ πέρα στα 10. Καλύτερα κασάλο παρά του γλυσμένου. Ναι, ρε φίλε, αλλά όλη η πατρίδα δεν είναι το ίδιο. Ποια πατρίδα, βασικά. Ένα κουρέλι σήμερα μα έχει μείνει και μια αποικία είμαστε όλοι. Και όλο πληρώνουμε, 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 πληρώνουμε. Τώρα πιστεύω υπερβάλλεις. Δεν υπερβάλλει, έχει δίκιο. Εγώ δεν την κάνω, μου φαίνεται. Φίλε, αν βολευτείς είναι να πρόσεξε να έρθω εγώ. Όπα, όπα, αγανακτισμένα νιάτα, τρίπα ρε βολοστιό. Εμά έχει δίκιο, κι εγώ αγανάκτησα πια. Ζητιανέτης για να ρεσίσεις με αξιοπρέπεια. Εκεί που δεν έχει πιτρώσει καν η αξιοκρατία. Σε μια χώρα που σε λίγο δεν πουλάει και τον ήλιο της, έσα. Ρε, έχει και δείξει τη νυχτή. Προτιμώ να βλέπω σκοτάδι για να δω μια μέρα φως. Ω, τι είπες άνθρωπε. Ανατρίχιασα. Φίλοι, νομίζω ότι με κοροϊδεύεις, αλλά σε έχω χεσμένη. Δεν σε κοροϊδεύω καθόλου. Απλά πιστεύω ότι υπερβάλλεις. Γιατί πριν κολυμπούσαμε στο χρήμα και τώρα βάλισαμε πτώχευση. Δηλαδή τώρα θες να μου πεις ότι εσύ έχεις χρήμα, έτσι σου τρέχουν από τα παντζάκια, ρε, σε χωριστά. Όχι, ρε φίλε, δεν έχω, αλλά ούτε πριν είχα. Δεν ξέρω για σένα, φίλοι, πώς θα βλέπεις τα πράγματα, αλλά εγώ θα συμφωνήσω με το φιλαράκι μου. Καλά τα λέει και λίγα λέει. Εγώ πάλι θέλω να αρχίσω να μιλάω ασταμάτητα και κάποια φορά να ουρλιάξω από αγανάκτηση. Όπα! Φιλαράκι, το ηρώδιο είναι από εκεί, ε! Καταρχήν το ηρώδιο είναι από εκεί και δεύτερον, λέει ότι θέλει. Αλλά οι περισσότεροι από εγώ μέσα να ξέρει έτσι νιώθουν. Εμείς που είμαστε η νέα γενιά, που εσείς οι μεγαλύτεροι μας, οι τρανοί, οι μεγάλοι, που καταστρέψατε το μέλλον που εγώ είμαι σαν άνθρωπος. Και ας κοροϊδεύω στην ευκαιρία. Δεν σε κοροϊδεύω καθόλου. Απλά πιστεύω ότι υπερβάλλεις. Αυτό είπα και μόνο. Με παίξατε και εμένα, όπως και τόσους άλλους και εμένα, σε μια πουλημένη παρτίδα σκάκι. Σε παιχνίδι της Ικέα. Υπερβάλλετε. Μας βλέπετε, μας ακούτε. Είμαστε Έλληνες νέοι από τους χιλιάδες που ξεντεύονται κάθε μέρα σήμερα.
Είδες που έρχεσαι στα λόγια μας. Γεννήθηκα σε μια υπέροχη πατρίδα, με υπέροχα τοπία, με ήλιο, με ανθρώπους με αξίες και εσείς, τι κάνεις. Μου τα στερείτε και με διώχνεις. Θέλω να πάω σε μια παραλία να ράξω και δεν έχω καν τα χρήματα να πάω εκεί. Τα έχετε περιφράξει όλα, παντού ιδιωτικοποιήσεις. Δεν αντέχω, ρε φίλε, δεν αντέχω. Φεύγω. Οικογένεια μόνο. Και πώς θα αντιζήσουμε. Με αέρα κομπανιστό.
Ακόμα και πάνω από χρυσό πρέπει να είναι. Δεν ξέρω. Το πήγαμε πολύ μακριά τώρα. Τι σκέφτηκες? Το σκέφτομαι γι' αυτό, γιατί κακό είναι. Οκ, φύγε, τι μου το ανακοινώνεις. Δεν φτάνει. Ξέρεις ότι σ' αγαπάω πάρα πολύ. Αλλά κατάλαβαινε. Εδώ πέρα δεν μπορώ. Πνίγομαι. Δεν έχω όνειρα. Καμία ελπίδα για μένα. Εντάξει, αφού το αποφάσισα, σε κρατώ λοιπόν. Στο καλό. Τι θέλεις να κάνω? Να μείνεις στο τόπο σου και να παλέψεις. Εδώ τα χέρια μου είναι δεμένα. Δεν να ζήσουμε μαζί του. Γιατί δεν μπορούμε? Μια καρσουλιέρα μας χωράει. Αλλά τι λέω, τα ισοχρονοσιόλια είναι προμελετημένο το έγκλημα. Να σου πω κάτι, πάρ' το πως θες. Και τι πλακείς τώρα είναι αυτές τώρα, καρσουλιέρες και αηδίες? Εγώ θέλω σπίτι, για μέρες. Να ζήσω τα νιάτα μου, τον έρωτά μου μαζί σου. Να κάνουμε ένα, δύο, τρία παιδιά. Θα γίνουν όλα, θα δεις. Ναι, είμαστε ακόμα. Θα βρω κι εγώ μια δουλειά. Κάνε υπομονή όπως όλοι μας. Τι υπομονή, τελείως υπομονή. Και πού θα τη βρεις εσύ δηλαδή τη δουλειά? Βρωμάει ο τόπος από σερβιτόρες και πολίτες. Και εγώ τι είμαι, ένας απλός εργάτης. Στο γονιό μου μένουμε και βλέπεις. Με το ζόρι τα βγάζουμε πέρα. Ήταν ένα θέατρο που πρέπει να σου πω. Οκ, το πήραμε το μήνυμα. Κοίτα. Ηρέμηση. Δεν θα είναι για πολύ ούτως ή άλλως. Αν φύγεις, εγώ δεν σε περιμένω. Το λες αλήθεια? Ναι. Εντάξει. Όχι, σε παρακαλώ, μη φύγεις. Κάτι θα κάνω, μια λύση θα βρεθεί. Έχω βγάλει ήδη στήρια. Αύριο, πέμπτο. Εγώ. Ο κύριος περνάει γρήγορα. Αν θέλεις μπορείς να με περιμένεις. Άμα δεν θέλεις... Αλλά σε γυρίσεις για μένα. Θα σε περιμένω. Θα γυρίσω. Αλήθεια. Θα μαζέψω ένα καλό κοπόδιμα και θα γυρίσω. Sometimes it hurts instead. Sometimes it hurts.
Μελαγχώρησες. Εκεί που δεν έβαζες γλώσσα μέσα, σου ξαφνικά μου γκάθηκε σαν τη Μάρια της σιωπής. Είδα σαν ένα ζευγάρι πιο εκεί και θυμήθηκα κάτι δικό μου που κάνει και σε έστη. Και τι, η ζέστη σου προκαλεί μελαγχολία και μου γκαμάρα. Όχι, απλά θυμήθηκα μια μέρα σε αυτή την χρόνια που είχε έρθει το καλοκαίρι εκείνο. Το καλοκαίρι εκείνο. Τι μελό. Μελό, αλλά αληθινό. Ήταν το μελότερο καλοκαίρι της ζωής μου. Με τόσα τις ώρες, τις μέρες, τους μήνες. Σου καλοκαίρισε. Και ήρθε και εκείνο σαν αεράκι. Πήγαμε διακοπές στη Ζάκη. Και ζήσαμε την Ελλάδα. Αυτός ο πρώτος έρωτας, τι ακόμα αντικρώμα,
Δεν τα ξεχνάς ποτέ. Α, τώρα δεν είναι μελό, ε. Μελό, ξεμελό, πως και να έρθει το καλοκαίρι να ξέφτασε. Έχει μέλι. Τι μόνο μέλι, αστείευεσαι. Θυμάσαι τα πάντα και νοσταλγεί στο τότε. Και πάντα δεν θα σκέφτεσαι άδεια. Μετά, τι είναι μετά. Έλα καλά, με πειράζεις. Δεν ξέρεις, τον αδελφό σου παντρεύτηκα, εσύ τι λες. Ναι, αλλά δεν αποσποντίθει ακριβώς έγινε. Τίποτα το ιδιαίτερο. Εκείνο το καλοκαίρι υποσχέθηκε, το επόμενο θα γυρίζει μόνιμα και θα παντρευόμαστε. Πέρασε και το επόμενο και το μεθεπόμενο, δεν γύρισε. Μετά γνώρισε τον αδελφό σου και σε λίγο καιρό να η κοιλιά δούλα. Έτσι απλά. Με ένα γράμμα του είχε πια καλή τύχη. Εκείνος δεν απάντησε ποτέ. Και εγώ παντρεύτηκα τον αδελφό σου. Άλλα θέλει ψυχή και άλλα η λογική μας. Α, δεν έχω παράπονο. Έζησα τη ζωή μου στο έπακρο, δεν είμαι αχάριστη. Καλά τα όνειρα, αλλά πρέπει να ζούμε την κάθε μας στιγμή. Και ποτέ δεν ξέρεις τι σε περιμένει το επόμενο λεπτό.
ακολουθείτε τα όνειρά σας. Κάνετε πράγματα που σας γεμίζουν και αγαπάτε. Συγχωρήστε, έτσι όπως θα θέλατε να σας συγχωρήσω. Να βάζετε στόχους και να συνειδητοποιείτε με τον δικό σας τρόπο.